κυβερνητικής πολιτικής σήμερα τουλάχιστον. Ναι, δεν είναι μόνο σήμερα. Δυστυχώς δεν είναι μόνο σήμερα. Από την άλλη και επί των ημερών του ΣΥΡΙΖΑ πάλι είχαμε μάτα, ας πούμε, απέναντι στους συνταξιούχους έξω από το Μαξίμου. Εδώ υπάρχουν δύο πράγματα κανείς που έχει να επισημάνει. Πρώτα απ' όλα την όλη διαχείριση και στάση της κυβέρνησης απέναντι στο ζήτημα των προσφυγικών και μεταναστευτικών ροών. Και εδώ βλέπετε ότι έχουμε το ένα λάθος μετά το άλλο. Βεβαίως κανείς μπορεί να το εξηγήσει γιατί συμβαίνει. Διότι τα λάθη αυτά δεν είναι απλά και μόνο επειδή υπήρξε ένας κακός σχεδιασμός, ήταν απροετοίμαστη η κυβέρνηση, παρά τα όσα έλεγε όταν ήταν στην αντιπολίτευση. Γιατί υποτίθεται ότι ήταν ένα από τα δυνατά της χαρτιά η απόψη της, η θέση της, το σχέδιό της για την αντιμετώπιση του συγκεκριμένου ζητήματος. Τα λάθη ξεκινάνε με βάση τις εσωτερικές της αντιφάσεις. Δεν μπορείς από τη μία να είσαι προσγειωμένος στην πραγματικότητα και να αναγνωρίζεις ότι οι βαθύτερες αιτίες του προβλήματος ξεφεύγουν από την ελληνική πραγματικότητα. Mm. Έχουν να κάνουν με γεωστρατηγικές αντιθέσεις, με πείνες, με πολέμους και όλα αυτά τα οποία γνωρίζουμε που γεννούν τις αντίστοιχες ροές. Και από την άλλη να θέλεις να είσαι συνεπής με αυτό όλο που υποστήριξες τα προηγούμενα χρόνια αντιπολιτευόμενος στον ΣΥΡΙΖΑ. Δηλαδή ότι ο ΣΥΡΙΖΑ είναι μια ιδεολειπτική δύναμη, ότι έχει ανοίξει τα σύνορα, ότι λειτουργεί ως μαγνήτης για να έρθουν εδώ οι μετανάστες και οι πρόσφυγες, να μπορείς να χαϊδεύεις και να ικανοποιείς όλο αυτό το κομμάτι, το συντηρητικό, το ακροδεξιό, το οποίο δεν είναι μόνο στο πεδίο και στο επίπεδο των ψηφοφόρων, αλλά κατέχει πια κρίσιμες θέσεις στην κυβέρνηση, όπως κατήχε και την περίοδο της αντιπολίτευσης στην αντιπροεδρία του κόμματος, τώρα σε κρίσιμους κυβερνητικά πόστα. Άρα πώς να το διαχειριστείς αυτό? Να τα αποτελέσματα. Κατάργηση. Απλώς το αναφέρω. Κατάργηση Υπουργείου Μεταναστευτικής Πολιτικής, επανασύσταση του μετά από μερικούς μήνες. Τώρα αυτό που γίνεται είναι εγκληματικό. Αυτή τη στιγμή αντί να επιχειρεί να αποφορτίσει την κατάσταση, ακολουθεί την χειρότερη επιλογή. ΜΑΤ λοιπόν και εδώ, δια πάσαν χρήσιν, αντιλαμβάνεστε ότι πρόκειται περί καταδίκης για τις νησιωτικές κοινωνίες. Τα νούμερα μιλάνε από μόνα τους. Από την άλλη, όταν υπάρχει ένα κυβερνητικό σχέδιο, δεν πρέπει αυτό να εφαρμοστεί? Ή από την κυβέρνηση λένε ότι η διαβούλευση ολοκληρώθηκε και ότι δεν υπήρξαν... Η διαβούλευση είναι το άλοθη για να εφαρμοστούν πράγματα τα οποία τελικά άντυχε ή ήθελε η κυβέρνηση να κάνει. Όταν ο διάλογος είναι προσχηματικός, τότε απλά και μόνο είναι για να τον έχει επικοινωνιακή χρήση. Για να το λέμε στα δελτία, αλλά να μην το εννοούμε ποτέ. Κύριε Σκουλέτη, ειλικρινά, εγώ θέλω να ξεκινήσω απλώς για να πάμε πιο συναδέλφου. Θέλω να πω το εξής. Επειδή έτσι όπως τα έχει κάνει η κυβέρνηση, είναι ειλικρινά πάρα πολύ εύκολο να γίνει κριτική, ιδίως από την αντιβούλευση προς την κυβέρνηση με όλα αυτά που έχει κάνει. Θα ήθελα να ρωτήσω και κάτι το οποίο είναι ερώτημα πολιτών. Ναι. Ωραία. Ο ΣΥΡΙΖΑ πράγματι ασχολείται περισσότερο με πρόσφυγες και μετανάστες? Έρχονται και στελέχοι σας και ακούμε πάντα ξεκινάει η συζήτηση, η συνθήκη της Γενέβης, τα ανθρώπινα δικαιώματα κτλ. Λένε λοιπόν οι Έλληνες πολίτες, δεν είναι προτεραιότητα οι Έλληνες πολίτες? Οι Έλληνες πολίτες δικαιώματα δεν έχουν? Ως ΣΥΡΙΖΑ εσείς ασχολείστε με αυτό, σας απασχολεί? Και υπάρχει και ένα κόμμα που είναι ακόμα πιο βαρύ που ακούγεται. Η υπεράσπιση της πατρίδας δεν είναι καθήκον όλων των κομμάτων? Δεν καταλαβαίνω να θέτουμε σε αντιδιαστολή το θέμα της υπεράσπισης της χώρας, της πατρίδας και των συμφερόντων. Ακούγονται αυτές τις ώρες που έχουν επέτειο. Γιατί ακούγονται. Αλλά αυτά, αν ακούγονται, ακούγονται είτε από ανθρώπους που δεν έχουν καταλάβει τι γίνεται, διότι όπως είπαμε στην αρχή της κουβέντας, εδώ έχουμε ένα ζήτημα το οποίο μας υπερβαίνει, όχι μόνο ως χώρα, αλλά ίσως και ένα μεγάλο σύνολο χωρών πια. Δηλαδή, μιλάμε για ένα παγκόσμιο πρόβλημα. Αφήστε που η ιστορία της ανθρωπότητας είναι μια ιστορία μεταναστευτικών ροών από τα χρόνια του Χριστού και έπειτα. Δηλαδή, είναι κάτι συνυφασμένο με την ανθρώπινη ύπαρξη. Αλλά πλέον ύπαρξη. Έχουμε έθνη κράτη, υπάρχουν σύνορα. Βεβαίως, ναι, αλλά κάθε φορά όμως είχαμε και αντίστοιχες ροές, πολέμους και αιτίες που γεννούσαν αυτές τις ροές. Αλλά εδώ πέρα διαπιστώνουμε το εξής, ότι δεν
δεν έχουμε να κάνουμε μια θεωρητική προσέγγιση. Το πρόβλημα το έχουμε. Και το έχουμε ζήσει πολύ πιο έντονα, με μεγαλύτερη πίεση, το 2015, με τη γνωστή διαχείριση που υπήρξε. Καταλήξαμε να αποκτήσουμε ως χώρα και ως κυβέρνηση εμείς την τεχνογνωσία και μέσα από τη συγκρότηση του Υπουργείου Μεταναστευτικής Πολιτικής, με συγκεκριμένο σχέδιο για την αποσυμφόρηση των νησιών. Και εδώ πέρα έχουμε μια κυβέρνηση η οποία ακριβώς είναι δέσμια των ιδεολειψιών της, αλλά και των εκείνου του κομματιού, το οποίο έλκεται από απόψεις οι οποίες είναι μυσαλλόδοξες, ρατσιστικές, αντιμεταναστευτικές. Και δεν κάνει το αυτονόητο. Διότι με τα νούμερα που έχουμε αυτή τη στιγμή, εάν υπήρχε ένα σχέδιο μιας ισόπωσης κατανομής του προσφυγικού και μεταναστευτικού φορτίου σε όλη την χώρα, τώρα δεν θα συζητάγαμε για κάτι πάρα πολύ σοβαρό. Αυτό όμως το οποίο υποστηρίζει... Αυτό είναι θέμα επιλογής. Η κυβέρνηση, γιατί μιλήσατε για ιδεολειψίες. Και η νυν κυβέρνηση, όταν ήταν αξιωματική αντιπολίτευση, σας έλεγε και εσάς τον ΣΥΡΙΖΑ ιδεολειπτικούς. Μιλάτε για αποσυμφόρηση. Εμείς τέτοιες αντιφάσεις δεν τις υποστήκαμε. Έτσι δεν είναι? Μιλάτε για αποσυμφόρηση. Η αποσυμφόρηση συνδέεται με την ευαλωτότητα. Κάποιος ο οποίος έχει ευαλωτότητα μπορεί να μεταφερθεί στην ενδοχώρα. Αλλά αν μεταφερθεί στην ενδοχώρα δεν θα μπορεί να επιστραφεί πίσω. Σωστά? Προσέξτε να δείτε. Η ερμηνεία και τα περιθώρια ερμηνείας της συμφωνίας τελικά έχει φανεί ότι είναι πολλά. Έτσι. Λοιπόν, ας αφήσουμε το παραμύθι που κάποια στιγμή λεγότανε ότι δεν μπορούν να φύγουν από τα νησιά. Δεν μπορεί να κάνουμε στα ελληνικά νησιά του Ανατολικού Αιγαίου ό,τι κάνουν ορισμένες κυβερνήσεις της Ευρώπης στην Ελλάδα, που θέλουν να εγκλωβίσουν στην Ελλάδα αυτές τις δεκάδες χιλιάδες των μεταναστών και των προσφύγων. Θα το πληρώσουμε δηλαδή εμείς με το ίδιο νόμισμα τα νησιά του Ανατολικού Αιγαίου? Διότι περί αυτού πρόκειται. Αλλά όμως προσέξτε να δείτε τώρα, όταν η πλειοψηφία των αιρετών που πρόσκυνται στο κόμμα της Νέας Δημοκρατίας τους έχουν πει ότι μην ανησυχείς, δεν θα υπάρξει κανένα πρόβλημα στην περιοχή σου, δεν θα σας απασχολήσουμε, και έχουν καλλιεργήσει αντίστοιχες απόψεις, συντηρητικές ας πούμε, όλα και όπως τις περιγράψαμε πριν, προφανώς τώρα κάνει μια κοινική επιλογή. Θα χάσουμε τα νησιά, αλλά δεν θα τα βάλουμε με την υπόλοιπη Ελλάδα. Λέτε ότι θυσιάζονται τα νησιά δηλαδή? Από ό,τι φαίνεται αυτό επιλέγει η κυβέρνηση. Αυτό επιλέγει η κυβέρνηση. Αλλά τα νησιά όμως βρίσκονται σε μια κρίσιμη περιοχή, και μια και είπατε για εθνικά συμφέροντα, αυτά τα νησιά είναι το σύνορο και της Ευρώπης και κυρίως της Ελλάδας, με την Τουρκία απέναντι. Αντί λοιπόν να στηρίξουμε το ηθικό των κατοίκων, να στηρίξουμε έμπρακτα με διάφορα μέτρα, θυμόσαστε τι αγώνα δώσαμε εμείς για να παρατείνουμε το καθεστώς του μειωμένου ΦΠΑ. Όταν είχαμε τις αξιολογήσεις, όταν ερχόντουσαν τα τεχνικά κλιμάκια και δεν βάζανε το τικ στο κουτάκι και απειλούσαν την χρηματοδότηση της χώρας. Και πέφτανε δεκάδες τα σχόλια και τα δημοσιεύματα από το εξωτερικό που μας λέγανε γιατί αργείτε, γιατί καθυστερείτε. Και μπαίναν ζητήματα που δεν σχετίζονται με τη δημοσιονομική πολιτική. Μπαίναν τέτοιου είδους ζητήματα. Άρα... Και πάλι όμως, κύριε Γραμματέα, με συγχωρείτε, δεν μπορούμε να πούμε ότι πετούσαν από τη χαρά τους οι κάτοικοι των νησιών του Βορείου Αιγαίου κυρίως. Δηλαδή, είχαμε δει και διαμαρτυρίες τότε και με τον Πρωθυπουργό που είχε πάει στην Λέσβο. Βεβαίως. Αλλά θυμόσαστε όμως ότι είχαμε δει και ανθρώπους οι οποίοι δείχνανε μια διαφορετική προσέγγιση. Η Λέσβος και η Μυτιλινή σε όλο τον κόσμο αναγνωριστήκανε για τον τρόπο, τον φιλόξενο που αντιμετωπίσανε τις μεταναστευτικές ροές. Άρα κάτι δεν πάει καλά αυτή τη στιγμή που βλέπουμε μια διαφορετική εικόνα σε ορισμένες περιπτώσεις. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, εγώ δεν σας λέω ότι τα πράγματα ήταν ιδανικά. Αλλά υπήρχε ένα σχέδιο, το οποίο με δυσκολίες, πολλαπλές δυσκολίες. Διότι τώρα μπορεί η κυβέρνηση να εξαγγέλει ότι θα κάνει έκτακτες προσλήψεις για να στελεχώσει τα νέα κλειστά κέντρα. Τα απαράδεκτα νέα κλειστά κέντρα. Διότι ισοδυναμούν με φυλακές. Όταν βάζεις 5.000 ανθρώπους σε οποιασδήποτε συνθήκες στιβαγμένους, τότε αυτό είναι μια αιστεία προβλήματος από μόνο του. Δεν μπορείς να το περιχαρακώσεις αυτό το πρόβλημα. Εμείς λοιπόν θυμόσαστε ότι για να μπορέσουμε να πείσουμε, να πάρουμε έναν συμβασιούχο για να δουλέψει στις αντίστοιχες δομές, έπρεπε να κάνουμε 1.000 τεμενάδες στα τεχνικά κλιμάκια αν θα το εγκρίνουν ή όχι.
Mm-hmm. Μάνο, εσύ τι λες για αυτή την κατάσταση και θα ήθελα να θέσεις και το ερώτημά σου στον κύριο Γραμματέα. Θα ξεκινήσω από αυτό που είπε ο κύριος Κουλέτης νωρίτερα, γιατί νομίζω είναι κοινή παραδοχή ότι αυτή η ιστορία, το πρόβλημα, ένα τεράστιο πρόβλημα, ξεπερνά την Ελλάδα. Και έχει απόλυτο δίκιο ο κύριος Κουλέτης. Έτσι. Mm-hmm. Δηλαδή δεν προκλήθηκε από την Ελλάδα, δεν είναι μόνο ζήτημα της Ελλάδας. Αυτό αυτομάτως το καθιστά και εθνικό πρόβλημα. Και αυτό είναι ο μεγάλος προβληματισμός. Και είναι, βάζω πριν θέσω το ερώτημά μου, κάνω και το σχόλιο μου ως προσωπική άποψη, ότι εδώ ενέχει, μάλλον επικρατεί και μια μεγάλη δόση υποκρισίας και από τις δύο πλευρές θα πω. Γιατί το λες? Και το λέω αυτό γιατί λέει ο κύριος Κουρλέτης ότι εμείς είχαμε ένα σχέδιο. Είναι δική μου άποψη και από το ρεπορτάζ ότι σχέδιο δυστυχώς ούτε υπήρξε ούτε και υπάρχει. Δηλαδή θα θυμηθώ όταν είχα στον αέρα στο ραδιόφωνο στο Real FM τον κύριο Χατζηδάκη, νυν βουλευτή και πρώην δήμαρχο του Παλαιού Φαλήρου, έναν κατά κοινή ομολογία καλό δήμαρχο στην περιοχή του, ο οποίος έλεγε ότι με πήρε τηλέφωνο Μουζάλας από το ελικόπτερο και μου έλεγε «Σου φέρνω 1500». Και το έμαθα από το τηλέφωνο, από το ελικόπτερο. Αυτό δεν το λέω για να κατακρίνω... Στο Παλαιό Φαλήρο. Στον Άγιο Κοσμακάτα. Ναι. Αυτό δεν το λέω για να κρίνω και να πω τι λάθος έκανε ο ΣΥΡΙΖΑ. Όμως, εδώ αποδείχθηκε εκ των πραγμάτων μάλλον, κρίνεται ότι δεν υπήρχε σχέδιο και δυστυχώς δεν υπάρχει σχέδιο. Και καταλήγω στο ερώτημα. Να συμφωνήσουμε ότι το πρόβλημα το γνωρίσαμε ως χώρα το 2015. Αδιαφυσβήτητα. Άρα λοιπόν αναγκαστήκαμε να μάθουμε πάνω στη βράση. Κύριε Σκουλέτη, δεν το συζητάμε αυτό. Ούτε για αστείο δεν το δείτε ζήτημα ότι αν πιαστήκαμε. Να συμφωνήσουμε όμως και σε κάτι άλλο. Ότι πρέπει να είμαστε συνεπείς με βάση τις διεθνείς συνθήκες και τον σεβασμό των δικαιωμάτων, των ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Ούτε αυτό αμφισβητεί. Άρα προσέξτε να δείτε τώρα. Να συμφωνήσουμε και σε ένα τρίτο σημείο ότι ένα από τα μεγαλύτερα προβλήματα της σημερινής κυβέρνησης, όχι, ως ερωτήματα το θέτω. Δεν είναι ανάγκη να συμφωνήσουμε. Λοιπόν, ένα από τα μεγαλύτερα προβλήματα της σημερινής κυβέρνησης είναι ότι πρέπει αφενός να είναι εντάξει στη βάση της στήριξης αυτών των συμφωνίων, αλλά από την άλλη να ικανοποιήσει και αυτούς που μιλάνε για το pushback. Ναι. Το οποίο απαγορεύεται από τις διεθνείς συνθήκες. Ναι. Λοιπόν, εμείς δεν είχαμε τέτοιο πρόβλημα, λοιπόν. Γι' αυτό λοιπόν λέω το εξής. Ότι καταρχάς δεν είχε και το ίδιο μέγεθος το πρόβλημα τότε, αν και ήταν στο. Ήταν πολύ μεγαλύτερο στην αρχή. Όχι. Στην αρχή ήταν πολύ μεγαλύτερο γιατί ήταν πρωτόγνωρο, ούτως ή άλλως. Άλλαξε ο όγκος, άλλαξε ο αριθμός. Ναι, αλλά ότι μάξιμου έφτασε 5.000 κατά μέσο όρο η μόρια σε εμάς και τώρα είναι στις 15. 25. 25.000. Αυτό το πουλάει από μόνο του. Λέω λοιπόν όμως ότι εφόσον μιλάμε για ένα επί της ουσίας εθνικό πρόβλημα. Με ποιου την ευθύνη δεν κάθεστε στο τραπέζι για κοινή αντιμετώπιση, για χάραξη κοινής πολιτικής, τουλάχιστον σε αυτό. Και το λέω αυτό, ξέρετε, γιατί από τη μία πλευρά έχουμε αυτούς που χαϊδεύουν τα αυτιά που τους αναφέρατε πριν, χαϊδεύουν τα αυτιά των ακροδεξιών λέγοντας οι λάθρο μετανάστες, οι μπήξε, οι δείξε, και από την άλλη πλευρά και ο κόσμος έχει και εκείνους οι οποίοι βγήκαν ολοκλήρωνα αμέσως, κύριε, που έβγαιναν με πανό και λέγαν «Καλώς ήρθατε πρόσφυγες». Ωραία. Δεν ξέρω σε τι εξυπηρετούν και οι δύο, δύο πλευρές το πρόβλημα. Αυτό είναι το δικό μου ερώτημα. Και αναρωτιέμαι αν καλώς ήρθατε μπορεί... πρόσφυγες, το υπερασπίζομαι 100%. Είναι θέμα αξιακό. Όταν λέω, βεβαίως, το ότι υποδεχτήκανε οι σύντροφοί μας στον Πειραιά τα παιδάκια παραμονές των Χριστουγέννων, τους πήγανε μελομακάρονα, μία κούκλα και μία κουβέρτα. Δεν λέω κάτι τέτοιο. Δεν μίλησα γι' αυτό. Όχι. Δεν είναι κίνητρο για να έρθουν. Να φύγουν από τη Σύρια και να έρθουν. Προφανέστατα και δεν αποτελεί κίνητρο. Λέω, μιλάω για υποκρισία. Είναι άλλο το φροντίζω όπως έχω κάνει και εγώ σε πρόσφυγες να προσφέρω Χριστούγεννα, ειδικά σε παιδάκια. Ποιος θα το αρνηθεί. Αλλά είναι άλλο να βγω με πανό και να λέω καλώς ήρθατε πρόσφυγες. Θέλω να δείξω ότι είναι δύο πλευρές οι οποίες επί της ουσίας. Είναι δύο διαφορετικές πλευρές. Να το δεχτώ. Αλλά μην κάνετε συμψηφισμούς. Δεν κάνω συμψηφισμό, λέω δεν εξυπηρετούν σε κάτι. Στην επίλυση του προβλήματος. Είναι και ούτε ένα μια πλευρά και σκεφτείτε ούτε σε αυτές τις περιόδους μπορεί ξέρεις, να χρειάζεται. Νατάσα μου, τώρα πραγματικά στην κατάσταση που είμαστε, το αντιρατσιστικό μήνυμα, δηλαδή στην πράξη το να πάει όπως λέει ο κύριος Κουρλέτης με λομακάρονα, έχει τη σημασία του. Ναι. Το πανό δεν έχει σημασία. Δείχνεις ότι το κάνεις όπως ο ένας λέμε ο ακροδεξιός, ο άφηγος, ο οποίος νιώθουν διωγμένοι. Είναι ένα πολιτικό μήνυμα το οποίο λειτουργεί παιδευτικά.
προς την κοινωνία και αναλαμβάνει καθένας το κόστος της υπεράσπισης κάποιων πραγμάτων. Αυτή είναι η άποψή μου. Θεωρώ ότι είναι ένα επικοινωνιακό τέχνασμα. Τα πρώτα χρόνια είχαμε και πάρα πολλές περιπτώσεις εθελοντικής συνεισφοράς. Καθώς άρχισε να οργανώνεται το σύστημα, αυτό υποκαταστάθηκε από τις δομές που υπήρξαν αλλού καλύτερες, αλλού χειρότερες κτλ. Άρα υπήρξε. Εγώ κλείνω και με τώρα, αυτό για την υποκρισία και αμέσως. Το ερώτημα που θέλω να απαντήσω. Εάν λοιπόν αυτή τη στιγμή η κυβέρνηση βγει και πει αποσύρω τα ΜΑΤ, παίρνω πίσω την επίταξη των συγκεκριμένων κομματιών γης, βάζω στην άκρη όλες αυτές τις ακραίες φωνές και θέλει να καταστρώσουμε ένα σχέδιο που να έχει στόχευση αυτό που σας είπα εξ αρχής, την αποσυμφόρεση μέσα από μια ισόπωση κατανομή σε όλους τους νομούς των σημερινών προσφυγικών φορτίων, με τα δυο μας χέρια, με χίλια χέρια να το υποστηρίξουμε. Εννοείται και στην ενδοχώρα να πάρει στην ενδοχώρα και το υπόλοιπο. Και να πάμε από κοινού, να πιάσουμε όλες τις τοπικές κοινωνίες, να βρεθούμε όλοι στο ίδιο τραπέζι και να τους πούμε αυτό είναι ο ενδεικμένος τρόπος. Κυρία Κεχαγιά, βεβαίως. Από αυτό που είπε ο κύριος Κουρλέτης στο τέλος για την αποσυμφόρηση, η οποία θα μπορούσε να αποτελέσει ένα κοινό πεδίο συνεννόησης μεταξύ κυβέρνησης και αξιωματικής αντιπολίτευσης, τουλάχιστον. Βλέπουμε όμως ότι η κυβέρνηση έχει εγκαταλείψει τη ρητορική της αποσυμφόρησης, μια ρητορική που είχε αναπτύξει ο ίδιος ο αρχηγός της, ο κύριος Μητσοτάκης, από το 2017, έχετε δίκιο, και η οποία βλέπουμε ότι έχει εγκαταληφθεί και μάλιστα η κυβέρνηση, το κυβερνών κόμμα, έχει διολυστήσει σε μια ακροδεξιά ρητορική και σύρεται πίσω από τους λεγόμενους ακροδεξιούς της Νέας Δημοκρατίας. Θα μου επιτρέψεις, ναι. Η μεγάλη μερίδα του κόσμου, έτσι όπως το καταλαβαίνω εγώ και αυτό που εισπράττω κάθε βράδυ εδώ από τα μηνύματα που στέλνουν οι τηλεθεατές μας, αλλά και από τις δημοσκοπήσεις που βλέπω, δεν είναι ότι θέλει στη γειτονιά της πρόσφυγες και μετανάστες. Δηλαδή, μήπως βάζουμε την ταμπέλα του ακροδεξιού πολύ πιο εύκολα, ενώ είναι μια βαριά κατηγορία. Δεν ξέρω, ρωτάω. Αναστασία, δηλαδή, αν δεν είχαμε ακούσει. Μου καίει τα δέντρα, μου κλέβει τα πρόβατα, δεν μπορώ να πάω στα χωράφια μου. Μιλάω. Κάτι πρέπει να πούμε και σε αυτόν. Καλός ή κακός. Στους πολίτες και στον κόσμο που διαμαρτύρεται κτλ. Αναφέρομαι σε κάποια στελέχη της Νέας Δημοκρατίας. Αναφέρομαι σε δηλώσεις που είχε κάνει, με συγχωρείτε, ο αντιπρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας και υπουργός, και, ναι, υπουργός ανάπτυξης, ο κύριος Γεωργιάδης. Δεν θα περνάει ούτε μίγα, κουνούπι. Ούτε μίγα και κάτι με τις βάρκες εκεί στο Αιγαίο κτλ. Αναφέρομαι σε τέτοιου είδους λογικές που πρεσβεύουν και ένα μέρος της Νέας Δημοκρατίας, το οποίο μπορεί να μην είναι του Βεληνικού, του κυρίου Γεωργιάδη. Πράγματι αυτές εξωθούν τον κόσμο σε ακραίες. Υπάρχει δυναμικό το οποίο με αυτές τις δηλώσεις πιστεύω ότι ενθαρρύνει και ακραίες συμπεριφορές από την πλευρά των πολιτών. Το ένα είναι αυτό λοιπόν, το θέμα της αποσυμφόρησης ήταν μια στρατηγική που εγκαταλείφθηκε. Τώρα, κατά τη γνώμη μου, η Νέα Δημοκρατία δεν λούζεται μόνο την προεκλογική της ή, αν θέλετε, την αντιπολιτευτική της στρατηγική, καλύτερα, το ότι λιδώρησε την προηγούμενη κυβέρνηση για τον τρόπο με τον οποίο χειρίστηκε το προσφυγικό μεταναστευτικό. Τρόπος ο οποίος μπορεί να έχει και αστοχίες και παραλήψεις και λάθη, και εδώ είμαστε να το συζητήσουμε και αυτό. Και ο κύριος Κουρλέτης νομίζω ότι είναι δεκτικός στην κριτική σε αυτό το πεδίο, αλλά κυρίως το γεγονός ότι υποτίμησε και υποβάθμισε τη σημασία αυτού του ζητήματος. Δηλαδή, η Νέα Δημοκρατία έδωσε την αίσθηση ότι επαναπάθηκε σε μια λογική, είναι ότι επειδή ο ΣΥΡΙΖΑ, κατά τη γνώμη της, τα κάνει όλα χάλια, τα κάνει όλα χάλια και στο μεταναστευτικό προσφυγικό, άρα δεν είναι ένα θέμα το οποίο εμείς μπορούμε να το λύσουμε με τη δική μας οπτική. Όταν όμως βρέθηκε αντιμέτωπη με αυτό το πρόβλημα και πάλι καθυστέρησε να δράσει και να ενεργήσει αποτελεσματικά. Έχουν περάσει 7 μήνες και το πρόβλημα συνεχώς διωγγούται. Άρα εδώ κάτι πάει λάθος, δεν υπάρχει σχεδιασμός, καθόλου σχεδιασμός. Δεν υπήρξε Υπουργείο Μεταναστευτικής Πολιτικής. Αντιθέτως, μία από τις πρώτες πράξεις αυτής της κυβέρνησης ήταν να το καταργήσει. Το Υπουργείο, αν θέλετε, διαχείρισης του θέματος πέρασε από τα χέρια πολλών κυβερνητικών στελεχών. Και σήμερα βλέπουμε, ήδη από χθες το βράδυ, τα ΜΑΤ να κάνουν απόβαση στα νησιά του Βορείου Αιγαίου.
αυτές οι σκηνές δεν είμαστε καθόλου εξοικειωμένες με αυτές. Δεν λέω ότι σε άλλες προηγούμενες κυβερνήσεις δεν έχουμε δει ΜΑΤ να αντιδρούν και να καταστέλουν, αλλά είναι άγριες σκηνές και έρχεται πια αντιμέτωπη και με τους κατοίκους των νησιών του Βορείου Αιγαίου, ενδεχομένως και για να χαϊδέψει τα αυτιά κάποιων αυτοδιοικητικών της τελεχών η κυβέρνηση. Ερώτημα έχουμε για τον κύριο Σκουλέτη. Προς ώρας όχι. Μάλιστα. Περιμένω για τα οργανωτικά και τα αυτά. Αυτά είναι το ζουμί. Θα φτάσουμε πολύ γρήγορα εκεί, είμαι σίγουρη. Να πάω και στον Γιώργο. Γιώργο, θέλω να